Λύκος, Αλεπού και Γάδαρος. Ήταν μια φορά ένας γάδαρος, παχής και θρεμένος, και βόσκαγε στο λιβάδι. Τον βλέπει μια Αλεπού, τον ωρέχτηκε. Πάει στο Λύκο. Έλα να δεις, Λύκο, ένα γάδαρο. Άμα πράμα για φαγή. Πάει ο Λύκος, τον βλέπει, αρχίσανε να τρέχουνε τα σάλια του. «Ξέρεις τι να κάνουμε, Λύκο?» λέει η Αλεπού. «Τι, εσένα κόφτει το κεφάλι σου. Να αγοράσουμε μια βάρκα και να τη φορτώσουμε ελιές, να πάρουμε και το γάδαρο μαζί για ναύτη και άμα βγούμε στο πέλαγος να τον εφάμε. Άντε εσύ, σύρε να πάρεις μια βάρκα και εγώ πάω να συμφωνήσω με το γάδαρο». Πάει ο Λύκος, αγοράζει μια βάρκα, παραμύθι αυτό για, τη φορτώνει ελιές. Πάει και η Αλεπού, παίρνει το γάδαρο, κατεβαίνουν στο γυαλό, μπαίνουν μέσα στη βάρκα. Άμα ήρθανε κατά πέλαγα, λέει η Αλεπού. Καλά, εμείς τώρα ταξιδεύουμε, ποιος ξέρει αν θα πάμε ζωντανοί. Για καλό και για κακό, ελάτε να ξεμολοηθούμε. Γίνεται ο Λύκος πνευματικός, παπάς που εξομολόγα, ξεμολογά την Αλεπού πρώτα. Τι αμαρτίες έκανες, κυρά Αλεπού? Έκλεψα κάμποσες όρνηθες και έφαγα κάτι αγριμέλια. Λαγί, μαγί, κουνέλια, να τέτοια πράγματα, έπνιξα και έφαγα. Δεν κάνεις δουλειά σου, κυρά Αλεπού, σκουρίτσια της γης έφαγες. Έλα τώρα, ξεμολόγαμε κι εσύ. Λέγε τις αμαρτίες, τι έκανες? Έφαγα κάμποσα πρόβατα, κάμποσα κατσίκια, κάμποσα γελάδια. Α, μικρά πράγματα, σκουλίκια της γης. Ύστερα λέει ο Λύκος στο γάδαρο. Έλα και εσύ, κύριε Γάιδαρε, να μας πεις τι αμαρτίες έκανες. Εγώ, λέει ο Γάιδαρος, μια φορά όντες φορτωμένος μαρούλια, γύρισα και έκοψα ένα φύλλο γιατί το λυμπίστηκα και το έφαγα. Α, κύριε Γάδαρε, είπανε και οι δύο μαζί. Έφαγες το μαρουλόφυλλο χωρίς λάδι, χωρίς ξύδι. Και πώς δεν πηγήκαμε σε τούτο το ταξίδι? Η αμαρτία σου είναι μεγάλη και πρέπει να σε φάμε. Βρε αμάν, όχι, πρέπει να σε φάμε. Καλά, λέει ο Γάιδαρος, μόνο ο πατέρας μου όταν πέθανε μου έδωσε μια γραφή και την έχω να δω στο ποδαριού μου το πέταλο. Έλα κύριε Λύκε, διάβασέ την για να ειδώ τι μου γράφει και στραφάει με. Σηκώνει το πισινό του ποδάρι, πάει ο Λύκος να διαβάσει, του πατεί μια κλωτσιά στα μούτρα, πάρτωνε μέσα στη θάλασσα. Η Αλεπού, βλέποντας αυτά, πηδά και αυτή μέσα στη θάλασσα για να γλιτώσει, πνίγονται κι οι δυο και έτσι απόμεινε η βάρκα με τις ελιές στο γάδαρο.